Και λοιπόν, γεια σας παιδιά και πάλι στο θερινό, ναι, σε αυτό το βίντεο θα παίξουμε αυτό το παιχνίδι. Απα. Περιμένετε λίγο. Ρέμψε λίγο, ρέμψε. Παιδιά, πηγαίνετε εδώ πέρα. Α, φύγε μωρή. Φύγε. Φύγε μωρή. Πήρα. Έλα, θα μας πεις όλοι αυτό. Αυτό είναι το παραλίγο, παιδιά. Μπράβο. Μπράβο το καλό μου. Φύγε ρε χαζόλος. Α, εντάξει το έχω ρε παιδιά. Get out. Έπεσα. Όπα, έχετε ρηφάξει στον τύπο. Πια, αυτό που σαν να έχει κάτω. Πιστεύω. Πάνω.
Χοντρέ, τι κάνεις? Μπράβο, ρε χοντρέ. Μάλιστα, φύγε ωραία. Εδώ θα κάτσω εγώ. Γεια, λέω το αρχίσω. Ωραία ρε παιδιά. Η κάμερα μου που πήγε. Πού πήγε η κάμερα μου? Αυτός εδώ. Οκ. Παιδιά. Χα. There's μία. Πού. Χα. Λοιπόν. Θα βάλω ρόμπακ και θα σας δώσω το υποχείριο. Τώρα το πρόβλημά μου δεν ξέρω πώς δεν ξέρω και τώρα δεν ξέρω πότε θα βάλω. Μπορεί σήμερα, sorry βέβαια, αλλά πρέπει να βγούμε. Πάμε να παίξουμε ένα πιο ωραίο. Αλλά, όψ, κανείς δεν παίζει. Τι φάση. Αφού η ώρα 8:56 είναι. Λοιπόν, πάμε να αλλάξω λίγο μαζί σε skin. Α, πάω. Άντε καλό μου. Πέρα. Παιδιά, εμένα με χακάρανε. Δεν έχω ούτε 10 μέρες. Σβήσαν το Roblox. Αυτό. Hi. Άντε πάτε. Δεν έχω μαλλιά. Αυτά. Αυτά. Δεν με πάνε. Δεν ξέρω. Αχ, τι έχω αγοράσει και αυτά. Έχω 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 μαλλιά. Λοιπόν, να βάλω αυτά. Ωραίες είναι κάπως. Ωραία. Ωραία. Λοιπόν, θα βάλω αυτό. Με πάει κάπως. Όλο αυτό. Παιδιά, δεν το έχω δει αυτά. Αλλά την άλλη φορά θα πάρω αυτό. Τέλειο. Αυτό θέλω. Και τα θέλω όλα. Όπα. Λοιπόν, καλά είμαι έτσι. Α, τα ρούχα. Παιδιά, δεν έχω ρούχα. Έχω ρούχα πάρα πολλά. Κοιτάξτε. Α, τα νύχια μου. Λέω να μην τα βάλω αυτά στα χέρια. Πού τα βάλω. Αυτό θα βάλω τώρα. Παιδιά, κοιτάξτε πόσα πάρα πολλά έχω. Παιδιά, έχω κοράσει και αυτά. Γι' αυτό θα βάλω. Λοιπόν, θα βρω και την μπλούζα του. Α, δεν το έχω. Ξέχασα. Τι ωραίο.
δεν μου αρέσει. Ωραία. Παιδιά, τέλεια δεν είναι? Για αυτά. Παιδιά, όλα cute. Αυτό τι είναι? Πάρω αυτά. Αυτά θα πάρω. Πάρω μια μπλούζα καλή. Αυτό. Αυτό! Oh my god! Παιδιά, δεν είναι τόσο cute. Πάω. Παιδιά, τέλειο, Και αυτή είναι η κολλητούλα μου. Κάτσε. Η Ελένη. Αυτή εδώ είναι η αδελφή μου. Και αυτή εδώ είναι μια φίλη από σχολείο. Και αυτή είναι... Και αυτή είναι, πώς λένε, η Ελένη η κολλητή μου. Για τόσο με αγαπάει, τόσο την αγαπάω. Είχε αυτή η άλλη σπάσει και την έχω πάλι Αλεξάνδρα. Δεν το αλλάξω λόγω. Αλλά έτσι σπάσει αυτό. Τι ρούχα είναι αυτά? Ωραία, εντάξει, δεν λέω κάτσο. Αυτή είναι η κολλητή μου από σχολείο. Με έχει δώσει, αυτό είναι, το έχει δώσει σήμερα αυτό το account. Για αυτό το account θα το σβήσω, θα το βάλω στο tablet. Γιατί ξέρω το κωδικό, τα ξέρω όλα. Χώπα. Αυτή την είχα δώσει μια φορά 30 Robux. Ναι, και αυτή είμαι εγώ πάλι. Θέλετε να σας άλλο μόνο κάνω, εγώ από το άλλο προφίλ. Παιδιά, θα το έχω το προφίλ. Παιδιά μου τα έχω βάλει Robux σε όλα. Θα το ξανανοίξεις, παιδιά, μπορώ. Βέβαια, που δεν είπα καλημέρα, αλλά... Υγεία. Αυτό θα βάλω. Αυτό νομίζω είναι. Γίνεται σύνδεση. Πάμε λίγο. Λίγο τα βάτα, γιατί το έκλεισα. Παιδιά,